Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε. Αν είστε από αυτούς που ψάχνουν να βρούνε την τέλεια σάλτσα για πίτσα, έχετε έρθει στο κατάλληλο βίντεο. Μείνετε να δείτε παρακάτω. Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε δύο διαφορετικές σάλτσες για πίτσα που θα ικανοποιήσουν ακόμα και τους πιο απαιτητικούς. Και παρακάτω στο βίντεο θα σας δώσω ένα tips για να παίρνει πάντα τέλεια γεύση η σάλτσα σας. Η πρώτη σάλτσα που θα φτιάξουμε θα είναι μια παραδοσιακή ιταλική. Είναι μια σάλτσα που διακρίνεται για την απαλή της γεύση και τα πολύ ποιοτικά υλικά. Θα χρησιμοποιήσουμε αποφλιωμένο ντοματάκι San Marzano που φημίζεται για την ποιότητά του και θεωρείται το ιδανικό για σάλτσα πίτσας. Λίγα φύλλα φρέσκου βασιλικού και θαλασσινό αλάτι. Μόνο αυτά τα τρία υλικά. Η παρασκευή της είναι πολύ απλή. Ρίχνουμε όλα τα υλικά μας μέσα σε ένα μπολ και το μόνο που θα κάνουμε είναι να τα ανακατέψουμε με τα χέρια μας. Δεν χρησιμοποιούμε κάποιο blender γιατί δεν θέλουμε να αλλοιώσουμε τον χαρακτήρα του San Marzano. Η τριβή από το blender αλλοιώνει τη γεύση της ντομάτας σε κάποιο βαθμό, οπότε θα το κάνουμε με το χέρι για να διατηρήσουμε ατόφια τη γεύση της ντομάτας. Μιας και η San Marzano φημίζεται ως μία από τις καλύτερες ντομάτες για πίτσα. Σφίγγουμε με τα χέρια μας τα ντοματάκια να λιώσουν όσο περισσότερο γίνεται. Αυτό ήταν, η σάλτσα μας είναι έτοιμη, απαλή στη γεύση και πολύ ελαφριά. Μόνο άρωμα ντομάτας και βασιλικού. Δεν έχει πολύ ένταση και έτσι αφήνει και τα υπόλοιπα υλικά επάνω στην πίτσα να αναδείξουν τη γεύση και τα αρώματά τους. Πάμε τώρα να δούμε και τη δεύτερη σάλτσα. Θα χρησιμοποιήσουμε 500 γραμμάρια συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας, ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, καθώς λέω τα υλικά θα τα ρίχνω και μέσα, ένα κουταλάκι του γλυκού θυμάρι, λίγα φύλλα φρέσκου βασιλικού, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 2 κουταλιές της σούπας κέτσαπ, μία σκελίδα σκόρδο αλεσμένη, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, λίγο πιπέρι, ανάλογα βέβαια και πόσο πικάντικη τη θέλει ο κάθε ένας, και τέλος 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Και το μόνο που θα κάνουμε είναι να ανακατέψουμε καλά όλα μας τα υλικά. Όπως βλέπετε έχουν απορροφηθεί όλα τα υλικά και η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Μία σάλτσα για πίτσα με ένταση και πλούσια γεύση. Δίνει έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα στις πίτσες μας και θα την καταλάβετε από την πρώτη μπουκιά. Είναι μια σάλτσα δυνατή με πλούσιο άρωμα και όσοι αγαπάτε τις έντονες γεύσεις θα τη λατρέψετε. Και οι δύο οι σάλτσες μπαίνουν επάνω στην πίτσα αμαγείρευτες καθώς ψήνονται μέχρι να ετοιμαστεί η πίτσα μας. Και το tips που σας υποσχέθηκα στην αρχή του βίντεο είναι να τις αφήσουμε ένα βράδυ στο ψυγείο πριν τις χρησιμοποιήσουμε. Όλα τα αρώματα από τα μπαχαρικά και τα μυρωδικά που έχουμε ρίξει μέσα θα ενσωματωθούν στην ντομάτα και θα πάρουμε το 100% της γεύσης. Αυτό ήταν και το βιντεάκι με τις δύο σάλτσες για πίτσα, δοκιμάστε τες και πείτε μου στα σχόλια ποια σας άρεσε περισσότερο. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι να περνάτε όλοι καλά. Γεια σας!